The first time I came to see the campus, and I loved the fact that it was in nature and they were surrounded by the sea and greenery, and the fact that they would bring animals and a greenhouse later on, and the fact that they were using a combination of different teaching methods, the flipped classroom, the blended learning, and different bits and pieces. And I was sold from the beginning. Στα μέσα αυτής της υπέροχης πρώτης σχολικής χρονιάς που λειτουργεί το ΔΕΣ, φέρνω πολλές φορές τον εαυτό μου πίσω και ανασύρω από τη μνήμη μου συζητήσεις γονέων, ανήσυχων γονέων, μεταξύ των οποίων υπήρξα και εγώ, σχετικά με το πώς θα εμπιστευτούμε τα καμάρια μας στο συγκεκριμένο στήρο εκπαιδευτικό σύστημα που υπάρχει στην Ελλάδα. Και ήρθε το ΔΕΣ ως μάνα εξ ουρανού. Ακόμα και τώρα, σε γονείς που μιλάω και μου λένε μετά από αυτή την πρώτη χρονιά, τι έχεις να πεις για το ΔΕΣ. Ερωτηματικά που έχουν να κάνουν με το πολύ ωραία όλα αυτά. Αλλά αυτό το πρόγραμμα μπορεί πραγματικά να υλοποιηθεί. Μπορούν να γίνουν όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα που λένε ότι γίνονται στο σχολείο. Μπορεί το πρόγραμμα του Υπουργείου να καλυφθεί κάνοντας και όλες αυτές τις έξτρα δραστηριότητες. Σαφώς και έρχομαι να απαντήσω ότι όχι απλώς τα καταφέρνουν, τα καταφέρνουν και με το παραπάνω. Και το βασικό και πρώτο που καταφέρνουν είναι να κάνουν τα παιδιά μας να αγαπούν τη μάθηση. Το σχολείο επικεντρώνεται καταρχήν στην ψυχολογία του παιδιού, με τον τρόπο αξιολόγησης να επιβραβεύει την προσπάθειά του, το οποίο έχει κάνει το παιδί μας να προσπαθεί πάρα πολύ και να έχει αποτέλεσμα. Πράγματι έχουμε διαπιστώσει ότι την ώρα που το παιδί κάπου δυσκολεύεται, το σχολείο προσαρμόζει τη διδασκαλία του για να το τραβήξει προς τα πάνω. Το εναλλακτικό πρόγραμμα που παρουσιάστηκε σε εμάς όταν επιλέξαμε το σχολείο, στην εφαρμογή του, τους μήνες που το παιδί μας φοιτεί εδώ, έχει εφαρμοστεί με τον πιο καλό τρόπο. Είμαστε ενθουσιασμένοι από το σχολείο αυτό και πραγματικά αισθάνομαι ευγνώμων για τη δουλειά που προσφέρει στο παιδί. Το ΔΕΣ έχει έρθει να ανατρέψει τα πάντα. Τι θα γίνει όταν τελειώσουν αυτό το υπέροχο δημοτικό που υποθέτουμε ότι λειτουργεί αρτιότατα και καλύπτει όλα αυτά τα πράγματα που έχει υποσχεθεί εξ αρχής. Τι θα γίνει, πώς θα πάνε τα καμάρια μας να αντιμετωπίσουν το γυμνάσιο, το λύκειο. Και εδώ έρχομαι πάλι να πω το εξής. Αυτά τα παιδιά είναι μαγικά. Αυτά τα παιδιά θα σταθούν απέναντι σε οποιοδήποτε λύκειο και γυμνάσιο και θα ανταπεξέλθουν όχι απλώς, θα διαπρέψουν. Γιατί είναι παιδιά που όλα αυτά τα 6 χρόνια πήραν μια μεγάλη αγκαλιά, πήραν πολύ αγάπη, μπόρεσαν να εμπιστευτούν τον εαυτό τους, να κάνουν τα θέλω τους πραγματικότητα, να αναδείξουν την ψυχή τους. Αρκεί να ρωτήσουν τα παιδιά μας. Καθένα χωριστά είναι τρισευτυχισμένο που είναι στο καλύτερο σχολείο του κόσμου. Θα σου δείξουν τον ενθουσιασμό τους, θα μιλήσουν για το πόσο λατρεύουν το σχολείο τους, πόσο αγαπάνε τις δασκάλες τους. Δείχνουν τεράστια λαχτάρα για μάθηση, δείχνουν λαχτάρα για εξερεύνηση. Χαίρομαι πάρα πολύ που ανήκω σε αυτό το σχολείο και θα ήθελα πολύ να ξαναπήγαινα κι εγώ πρώτη τάξη.